συνέχεια εδώ. Έχουμε να τα πούμε ένα μήνα. Πάλι ένα μήνα χωρίς βίντεο. Γιατί δεν έκανες βίντεο? Γιατί η εξήγηση είναι πάρα πολύ απλή. Σχολείο! Ναι, όταν έχει σχολείο. Ναι, sorry για αυτό ρε φίλε. Δεν είναι ότι δεν ήθελα να κάνω βίντεο. Δεν είναι ότι δεν είχα ιδέες για βίντεο. Έχω ιδέες για βίντεο. Έχω διάφορες ιδέες για βίντεο. Και επίσης σας ρωτάω στην κοινότητα τέτοιο. Όπως ξέρετε, σας ρωτάω αν θέλετε τι ιδέες θέλετε, και μια από τις πιο πρόσφατες αναρτήσεις που έκανα ήταν αν θέλετε μόνο να κάνω βίντεο μόνο για χελοντζάκια του 2012 ή για άλλες επιτυχίες TMNT, όπως τα κόμιξ, τις ταινίες, τα χελονοντζάκια του 2003, τα χελονοντζάκια του 1987 κλπ. Λοιπόν, θα το απαντήσω αυτό τώρα. Περισσότεροι θέλετε μόνο TMNT 2012. Ok, no problem. Αν και τα δύο, δηλαδή δεν έχω θέμα να κάνω και τα δύο. Λοιπόν, θα το απαντήσω αυτό εδώ και τώρα, γιατί είναι πολύ απλή απάντηση. Λοιπόν, πρώτον, όπως λέει και το όνομα του καναλιού, TMNT 2012 είναι το βασικό πράγμα με το οποίο βασικά θα ασχοληθώ. Ναι, όπως βλέπετε, by the way, το Μάικι μου γελάει. Θέλω positive mode, θέλω θετικές σκέψεις σήμερα. Μου έχουν σπάσει τα νεύρα τα μαθήματα, μα πεθάω ρε φίλε. Μου έχουν σπάσει, ναι, παιδιά, μου έχουν σπάσει τα νεύρα, τα μαθήματα μου έχουν σπάσει τα νεύρα. Τι με νοιάζει εμένα τα λατινικά και τα αρχαία, τι με νοιάζουνε? Χελονοντζάκια θέλουμε, ακριβώς, όχι αυτά εκεί. Και φύγε από. Anyway, έχουμε το Μάικι μας χαμογελάει, θέλουμε positive energy, bro. Λοιπόν, όπως λέει λοιπόν το κανάλι μας, βέβαια, το 2012 είναι η βασική μας ασχολία, το βασικό μας το βασικό μας πράγμα με το οποίο θα ασχοληθούμε γενικότερα. Αλλά το πιο απλό που μπορώ να κάνω, το άλλο που μπορώ να κάνω, είναι να κάνω review, να κάνω κριτική στην ουσία, κριτικές, ναι, στις ταινίες. Είναι το πιο εύκολο που μπορώ να κάνω, έτσι. Είναι το πιο απλό πράγμα που μπορώ να κάνω. Είναι το πιο προσβάσιμο για μένα, το πιο εύκολο, το πιο αποτελεσματικό. Γιατί καταρχάς δεν ξέρω πώς να κάνω βίντεο εξηγώντας τα κόμιξ, δηλαδή πώς θα το κάνω αυτό. Δεν ξέρω πώς θα μου βγει, δεν ξέρω πώς μου γίνεται, δεν ξέρω πώς θα το κάνω. Δεν ξέρω τι φάση με τα κόμιξ. Επίσης, οι περισσότεροι στην Ελλάδα έως τώρα δεν ξέρουν σχεδόν καθόλου, από ό,τι έχω δει, έτσι, να το ξεκαθαρίσω, από ό,τι έχω δει μέσα στα χρόνια όσον αφορά τα χελονοντζάκια στην Ελλάδα. Από ό,τι έχω δει, δεν λέω ότι δεν ξέρουν οι Έλληνες, δεν το επισημάνω αυτό. Δεν το επισημαίνω αυτό. Όσο ξέρω, από ό,τι έχω δει, δηλαδή περισσότεροι που γνωρίζουν για τα χελονοντζάκια στην Ελλάδα έχουν γνωρίσει αυτό το franchise, αυτούς τους χαρακτήρες μέσω των ταινιών ή των σειρών ή των video games ή των παιχνιδιών, φιγούρων δράσης, anyway. Εγώ γνώρισα τα χελονοντζάκια και με τους 4 αυτούς τρόπους, αλλά και με τα κόμιξ. Έτσι, και με τα κόμιξ. Τα κόμιξ ήταν βασικά τα γνώρισα τα χελονοντζάκια με τα κόμιξ πολύ, πολύ πιο πριν από ό,τι θα πίστευε κανείς, είναι η αλήθεια. Αλλά αυτό είναι θέμα για άλλο βίντεο, δεν θα το αναλύσουμε τώρα. Δεν θα αναλύσω εγώ το πώς γνώρισα τα TMNT αυτή τη στιγμή, δεν μας νοιάζει. Απλά, λοιπόν, το πιο εύκολο για εμένα, όπως είπα πριν, βγήκα λίγο εκτός θέματος, είναι αλήθεια. Το πιο εύκολο λοιπόν για μένα ήταν, όπως είπα πριν, να
κάνω review στις ταινίες, έτσι. Είναι πολύ πιο εύκολο. Γιατί όμως αναφέρομαι συγκεκριμένα στις ταινίες και δεν αναφέρομαι στις άλλες σειρές? Γιατί απλούστατα δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα να κάτσει κάποιος, να κάτσω εγώ έτσι, να ψάξω και να βρω τα χελονιτζάκια του 2003 π.χ. σε good quality, υψηλής ευκρίνειας, γιατί τι στο καλό θα δείχνω? Θα είναι χάλια η ευκρίνεια? Δεν θέλουμε HD, high definition, 4K ευκρίνεια, φυσικά και θέλουμε. Και ποιος δεν θέλει τέτοια ευκρίνεια? Θέλει high quality. Ποιος δεν θέλει καλή υψηλή ποιότητα? Όμως το φτιάχνεις με το edit αυτό. Το καβούκι μου το μισό. I don't care. Δεν με νοιάζει. Ξέρετε πώς κάνω τα βίντεο. Δεν θα κάτσω να ασχοληθώ με αυτό το πράγμα τώρα. Το πώς μπορώ να μοντάρω. Αλλιώς δεν είχαμε, ρε. Ξέρω πώς μπορώ να μοντάρω. Ξέρω μοντάζ. Έχω μοντάρει παλιά. Ξέρω πώς να κάνω edit. Αλλά αυτό το κάνει. Αυτό το κάνει. Λοιπόν, να σάω τα λόγια μου. Sorry. Λοιπόν, δεν είμαι άρρωστος. Ελπίζω να μην είμαι. Δεν θέλω. Please. Έχουμε ακούσει 500 ασθένειες, ρε. Δεν μπορώ άλλο. Λοιπόν, αυτό το κανάλι κάνω βίντεο με πολύ συγκεκριμένο και απλό τρόπο. Όχι γιατί βαριέμαι να κάνω edit. Φυσικά και δεν βαριέμαι να κάνω edit. Φυσικά και δεν βαριέμαι λοιπόν να κάνω edit. Αλλά έτσι όπως τα έχει φέρει, έτσι όπως έχουν έρθει τα πράγματα στη ζωή μου και τα προγράμματά μου και 1002, δεν μπορώ να καθίσω να κάνω edit. Ώρες δεν θέλω να κάνω edit. Βαριέμαι, δεν θέλω να κάνω edit. Πρώτον. Δεύτερον, είναι πιο σημαντικό βασικά. Δεν μπορώ έτσι όπως έχουν τα πράγματα να κάνω edit. Να καθίσω να κάνω edit. Να πάρω το βίντεο έτσι όπως είναι. Να βάλω clip. Να βάλω φίλτρο αν θελήσω. Να φτιάξω intro για το κανάλι. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος. Επίσης θα ακουστεί λίγο εγωιστικό αυτό, αλλά προβολές έχουμε. Sorry κιόλας. Θα ακουστεί λίγο flex, αλλά διάσημος έχω γίνει. Δεν φλεξάρω. Δεν είμαι άτομο που φλεξάρει, έτσι. Το ξέρετε αυτό. Δεν έχω αναλύσει και σε άλλα βίντεο αυτό ότι δεν με ενδιέφερα ούτε πόσους subscribers είχα, ούτε πόσα views. Αλλά το λέω στη συγκεκριμένη περίπτωση για το αποτέλεσμα, για το ότι το content μου στο YouTube, έτσι όπως το κάνω, με τον τρόπο που το κάνω, αποδίδει, έτσι. Είναι αποτελεσματικό, είναι επιτυχές. Δεν έχω παράπονο. Οπότε τα βίντεο, έτσι, θα συνεχίσουν να βγαίνουν έτσι όπως βγαίνουν. Το θέμα μας, το θέματος, κεντρός. Θα στο εξώ τον αυτό. Γιατί το έκανες αυτό? Γιατί το έκανα αυτό? Ο Θεός να ξέρει. Αφού δεν πιστεύεις, τότε γιατί το έκανες? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Ωραία. Συνέχισε το βίντεο. Όχι. Το συνειδητοποιήσω ότι μιλάμε μόνοι μας. Ναι. Ωραία. Πάμε πάλι πίσω. Οκ. Πάμε πάλι. Ωραία. Ναι, δεν ξέρω τι γίνεται. Κάποιες φορές το παθαίνω αυτό και μιλάω μόνος μου. Έξω μου. Γίνεται αυτό. Λοιπόν, ναι, δεν υπάρχει περίπτωση. Καλά, όχι ότι. Επιστρέφω στο θέμα. Δεν μπορώ, ρε φίλε, δεν μπορώ. Δεν με πιάνει πάρλα. Δεν μπορώ να το κάνω. Λοιπόν, πρώτον, θα κάνω review στις ταινίες. Είναι πολύ πιο εύκολο. Δεύτερον, είναι πολύ πιο δύσκολο από όσο ακούγεται να ψάξω, να βρω όλα τα επεισόδια του TMNT 2003 σε υψηλής ευκρίνειας ποιότητα, να τα κατεβάσω όλα, να κάνω χώρο στο δίσκο μου. Ναι, δεν τα έχω στην επιφάνεια εργασία στα επεισόδια, όπως μπορείτε να καταλάβετε. Τα έχω σε ειδικό δίσκο specifically για έχουμε μέσα φωτογραφίες γυναικείες, δεν ξέρω τι έχουμε. Και όλο το υλικό με το οποίο κάνω βίντεο αυτή τη στιγμή. Όλο το υλικό που έχω κάνει βίντεο τα τελευταία χρόνια, από το 22 που ξεκίνησα το YouTube, legit,
από τότε που ξεκίνησα με αυτό το κανάλι, γιατί αυτό το κανάλι είναι το πιο επαγγελματικό που έχω, αν έχετε παρατηρήσει. Γιατί αν έχετε δει, έχω άλλα δύο. Το ένα δεν το χρησιμοποιώ καν, το άλλο δεν είναι τόσο επαγγελματικό όσο αυτό. Αυτό είναι το καθαρά επίσημο κανάλι στο YouTube. Anyway, ναι, όλο αυτό το υλικό που έχω εδώ πέρα το έχω σε συγκεκριμένο δίσκο, συγκεκριμένα για αυτό το λόγο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Επίσης το 2003 η σειρά TMNT είχε 7 σεζόν. Μπρο, το έχω δει 50.000 φορές, αλλά δεν μπορώ να ένα βίντεο έτσι στο άκυρο. Το βίντεο μου, όπως ξέρω, είναι το συγκεκριμένο τρόπο που φαίνονται. Anyway, όχι ότι δεν μπορώ να τα βρω. Ξέρω πώς και πού να τα βρω αν θέλω. Υπάρχουν τόποι επίσημα και να μην φάω και copyright και αυτά. Αλλά το πιο εύκολο για μένα είναι να κάνω review στις ταινίες, που κάποιες ταινίες θα κάνω έτσι κι αλλιώς. Την πιο πρόσφατη TMNT Mutant Mayhem ή μεταλλαγμένος χαμός εδώ πέρα στην Ελλάδα. Θα κάνω review, μιας και είχα κάνει βίντεο για αυτή την ταινία. Είχα κάνει 4-5 βίντεο για αυτή την ταινία έτσι κι αλλιώς. Οπότε σας οφείλω ένα review, ρε φίλε. Σας οφείλω ένα review εδώ πέρα. Η ταινία TMNT του 2007 την έχω by the way εδώ μέσα. Όχι, legit, την έχω εδώ μέσα. 2007, TMNT, την ταινία του 2007 την έχω αν θέλετε κάποια στιγμή να κάνω review. Τις δύο Michael Bay ταινίες σίγουρα και θα κάνω βίντεο. Τώρα τι άλλα TMNT βίντεο εκτός από 2012 και ταινίες μπορώ να κάνω, ξέρω εγώ, δεν είμαι και σίγουρος. Δηλαδή για τα comics υπάρχει αυτό το θέμα, δεν ξέρω πώς. Για τα video games επίσης υπάρχει τέτοιο θέμα, δεν ξέρω πώς να το κάνω και πλακίες. Ή εκτός, κάτσε ρε φίλε, υπάρχει το άλλο ρε μπρο. Εάν τα βρω έτσι, πού να πας να τα βρεις εσύ τώρα. Καλά. Λοιπόν, για την ώρα δεν θα το αναλύσω άλλο το θέμα, το έχω υπεραναλύσει εντωμεταξύ, έχω πέρασει 10 με 15 λεπτά. Ναι, ας ξυπνήσει. Λοιπόν, ας μπούμε στο βασικό θέμα αυτού του βίντεο. TMNT σεζόν 1 επεισόδιο 12. Ναι, ακούμε εδώ είμαστε. Έχω ξεφτυλίσει ρε. Τους Μάνος ρε. Εδώ έχουμε, σαν το Μάνο έχω καταντήσει. Όχι προσβολή στο Μάνο βέβαια. Αλλά το θέμα ότι δεν βγάζει ούτε εκείνο βίντεο πολύ συχνά ούτε εγώ πλέον. Να που καταντήσαμε ρε. Ξαναλέω, δεν προσβάλλουμε το Μάνο. Καλύτερος YouTuber στην Ελλάδα ο μπρο. Χαμά το μοντάζ ρε φίλε. Λοιπόν, με έχει πιάσει υπερφιλιάρια, δεν ξέρω τι γίνεται. Anyway, τη σεζόν 1 επεισόδιο 12. Όχι. Λοιπόν, τη σεζόν 1 επεισόδιο 12 ήρθε από τα βάθη. Τίτλος. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Το επεισόδιο αυτό ξεκινάει με τα Cranks σε ένα από τα 500 κρυσφύγετα που έχουν. Δεν ξέρω τι φάση, πόσα έχουν. Anyways, να κυνηγάνε κάτι, δεν βλέπουμε τι είναι. Βλέπουμε όμως να κρατάει ένα πολύ περίεργο αντικείμενο. Αυτό το πλάσμα αρχικά το ακινητοποιούν, αλλά αναχτεί τις αισθήσεις του και φεύγει από τα Crank και πάει στους υπονόμους. Μετά το intro, εδώ μεταξύ πρέπει να κάνω βίντεο για το intro. Βλέπουμε τις χελώνες να φυλάρουν στο προσφύγετο τους πάντων. Ο Μάικη να φτιάχνει ένα milkshake από πίτσα. Okay, I guess that works now. Ναι, χάλια βγήκε, λες και πίνεις κοκτέιλ με πίτσα μέσα. Πώς κάπως αυτό να είναι. Αλλά ο Μάικη το τρώει, το πίνει, κάτσε αφού είναι πίνεις το πίνεις. Αν το αποκαλέσουμε ρόφημα αυτό το πράγμα, γιατί αυτό δεν είναι ρόφημα. Όσοι έχετε δει το επεισόδιο ξέρετε σε τι αναφέρουμε. Το χογά. Ναι,
Δεν θα πω την υπόλοιπη λέξη. Το έχω τερματίσει σήμερα. Λοιπόν, οι Χέλωνες βλέπουν ένα ρεπορτάζ τηλεόραση όπως όλοι. Είναι ένα πλάσμα το οποίο είναι στους οικονόμους και είναι κίνδυνος σε κάποιους ανθρώπους. Οι Χέλωνες αποφασίζουν να βρουν αυτό το πλάσμα και να το σταματήσουν, γιατί πρώτον απειλεί αθώους και δεύτερον ζει στο σπίτι τους, στους υπονόμους, όχι στο κατσφύγιο, αλλά καταλαβαίνετε αυτό. Στην περιοχή τους, ρε φίλε. Λοιπόν, ανακαλύπτουν το που είναι αυτό το πλάσμα. Δεν αποκαλύπτω ακόμη ποιος είναι. Όσοι έχετε δει τη σειρά ξέρετε ποιος είναι, αλλά anyway θα το πούμε σε δευτερόλεπτο για ό,τι δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, βρίσκουμε αυτό το πλάσμα που είναι ένας τεράστιος κροκόδιλος, δεν ξέρω ποια είναι η διαφορά. Ποια είναι η διαφορά του κροκόδιλου με το αλιγάτορα? Πείτε μου στη σχόλια με αυτό. Ποια είναι η διαφορά αυτού? Τι φάση? Anyway, βλέπουμε τον κροκόδιλο ή κροκόδιλο, υποθέτω, να πολεμάει τα κρανκ και να τον βασανίζουν, ρωτώντας τον πληροφορίες για να ταροδύναμης. Θα δούμε μετά τι κάνει, γιατί το έχει αυτός ο αλιγάτορας. Θα δούμε μετά. Οι Χελώνες τον βοηθάνε, ο Μάικη πρώτος, μιας και τον καταλαβαίνει, γιατί τον πολεμάνε τα κρανκ και θέλει ο Μάικη πρώτος να τον βοηθήσει. Αν και ο Λίο, αλλά και οι άλλοι δύο, αλλά ο Λίο του λέει ότι κοίτα, δεν ξέρουμε ποιος είναι, δεν ξέρουμε τι κάνει, δεν ξέρουμε γιατί τον πολεμάνε τα κρανκ, μάλλον μπορεί τα κρανκ να τον πολεμάνε γιατί είναι πολύ πιο επικίνδυνος επικίνδυνος από αυτούς. Αλλά ο Μάικη και οι υπόλοιποι στην τελική αποφασίζουν να βοηθήσουν αυτόν τον αλιγάτορα. Τον σώζουν, κάνοντας τα άλλα κρανκ να υποχωρήσουν και τον πάνε οι Χελώνες, τα Χελωνιά, και τον φέρνουν, μάλλον είναι πιο σωστό, στο κρυσφύγετό τους, όπου αρχικά είναι ανέστητος, αλλά στη συνέχεια ξυπνάει. Λοιπόν, συνέχεια ξυπνάει και είναι εξοργισμένος, και πάει στις Χελώνες γιατί δεν ξέρει τι είναι, νομίζει ότι τον έχουν παγιδεύσει. Και ένα από τα πιο αστεία από τις πιο αστείες φάσεις στη σειρά είναι ότι πιάνει τον Τόνι από τη μούρη και τον κουνάει πάνινη, όπως αλλά μετά από αυτό ο κροκόδιλος, ο τέρας anyway, πέφτει ανέστητο αφού τον νικάνει οι Χελώνες. Αλλά υποτίθεται, γιατί δεν τον νικήσανε γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλος, είναι πολύ δυνατός, αλλά του κάνανε ηλεκτροσόκ. Στη συνέχεια έρχεται ο Σπλίντερ, όπου οι Χελώνες μου εξηγούν τι συμβαίνει. Ο Σπλίντερ διατάζει τον Λίο, τον Τόνι και τον Ραφ να βρουν αυτό το κυταροδύναμες που ανέφερε πριν, και τον Μάικη να συνεφέρει και να βοηθήσει τον αλιγάτορας κροκόδιλο. Για μένα είναι το ίδιο. I don't care. Αλιγάτορας κροκόδιλο. Δεν μπορώ να λέω συνέχεια κροκόδιλος. Δεν μπορώ να λέω συνέχεια το ίδιο υποκείμενο. Πρέπει να αλλάζω υποκείμενο στον πρώτο. Τι γίνεται, ρε. Λοιπόν, ο αλιγάτορας ξυπνάει. Αρχικά, ξαναλέω, πιστεύει ότι είναι παγιδευμένος, μιας που ο Ντόνι του βάλε αλυσίδες, γιατί βέβαια, πώς να μην βάλεις αλυσίδες σε έναν μεταλλαγμένο αλιγάτορα, ο οποίος κατέστρεψε 10 με 20 κρανκ σε δευτερόλεπτα με υπερβολική ευκολία, θα μπορούσα να προσθέσω, και έπιασε τον Ντόνι σαν πάνινη κούκλα από τη μούρη. Οπότε, είναι πάρα πολύ, δικαιολογείται απόλυτα να βάλεις αλυσίδες. Ο Μάικη, μιας και είναι η αγνή ψυχή που όλοι ξέρουν και αγάπη, τον καλοπιάνει, τον καλοπιάνει. Καλά, οκ. Τον καλοπιάνει, του
του συμπεριφέρεται με τον σεβασμό, την εκτίμηση και την αγάπη που του αξίζει αυτού του γιγαντιαίου αλλαγμένου θέρατος. Και ο αλιγάτορας αυτός είναι απλά, δεν είναι κριτικός, είναι απλά τρομαγμένος από όλα τα πειράματα που το έχουν κάνει τα Crank, τόσο τρομαγμένος και ψυχολογικά τραύματα, που κάθε φορά που πει τη λέξη Crank του στρίβει το μάτι και τα παίρνει στο κρανίο, αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ο Μάικι, ξαναλέω, μιας και είναι ο άγγελος της παρέας, καταλάβατε, άγγελος Μικελάντζελο, Μιχαήλ Άγγελο, όχι, επειδή ο Μάικι έχει όνομα, τον έχουν ονομάσει από τον Μιχαήλ Άγγελο, το καταλάβατε αλλά δεν γελάσατε. Ούτε εγώ κάνει γελάσατε. Πιο cringe δεν υπάρχει. Συνεχίζουμε. Cringe δεν υπάρχει. Ο Μάικι φυσικότατα που βρίσκει όνομα, ο θερματοκέφαλος ή ο Leatherhead, επιτέλους μπορώ να λέω το όνομά του. Όσο ώρα δεν το έκανα για suspense. Θα μου πεις, έχουμε δει το επεισόδιο. Θέλουμε καλό review. Οι άλλοι τρεις χελώνες, οι άλλες μάλλον, ο Λίο, ο Ντόνι και ο Ραφ basically, βρίσκουν το κύτταρο δύναμης, που υποθέτω ο Leatherhead είχε βάλει πάρα πολλές παγίδες για να μην το βρούνε τα Crank, που οι χελώνες μες και είναι νίντζα, τις απέφυγαν όλες και το πήγαν πίσω στο περισφύγετο, που ο Leatherhead νομίζει ότι οι χελώνες το έκλεψαν. Λίγο λογικό, μιας και ήταν με τον Μικελάντζελο όλη αυτή την ώρα και ο Splinter είπε στους άλλους τρεις να πάνε να βρουν αυτό το πράγμα, λες και είναι αποστολή αυτοκτονίας, ξέρω εγώ. Επίσης ο Leatherhead ξέρει μόνο τον Μάικι, δεν ξέρει τους άλλους σε αυτό το σημείο που είμαστε, οπότε it makes sense, total sense. Υπάρχει μια μικρή μάχη όπου ο Leatherhead νικάει και τους 4, by the way, και βλέπουμε για κάποια λεπτά πόσο δυνατός είναι ο Splinter, και τον κέρδισε να αντιμετώπισε και τον νίκησε τον Leatherhead και του είπε να φύγει από εδώ, από το ξύλι του, ο οποίος φεύγει, αλλά ο Μάικι τον ακολούθησε και στη συνέχεια τον ακολουθούν οι άλλοι τρεις για να βρούμε αν είναι καλά. Ύστερα μετά από αυτό βλέπουμε τον Leatherhead να είναι σε έναν εγκαταλελειμμένο σταθμό τρένων, μετρό, υποθέτω, με το κύτταρο δύναμης, που τον βρίσκει ο Μάικι. Ο Leatherhead του εξηγεί ότι δεν είναι κακός, απλά ο θυμός του δεν τον αφήνει να κάνει ανεξέλεγκτο, έχει αυτή την βίαιη πλευρά που δεν μπορεί να ελέγξει ακόμα. Και μετά εμφανίζονται και οι υπόλοιπες χελώνες, όπου ο Leatherhead τους εξηγεί το backstory. Λοιπόν, λέει ότι ήταν ένας κανονικότατος αλιγάτορας, κροκόδιλος ή anyways, δεν θα το αναλύσουμε τώρα, είτε το ένα είτε το άλλο, στα μάτια τα δικά μου το ίδιο κάνει. Άντε, αμάνια. Ήταν αλιγάτορας, ένα κατοικίδιο που πετάχθηκε στον υπόνομο και δυστυχώς για αυτόν που να πάρει τον βρήκανε φυσικότητα, τον πήρανε στη διάστασή τους, διάσταση Χ για όσους ξέρουν, κάνοντας του φρικτά πειράματα, αλλά ο Leatherhead στην τελική κατάφερε να αποδράσει κλέβοντας το κύτταρο δύναμης, ένα τεχνολογικό εργαλείο που επιτρέπει στα Crank να ανοίξουν με την πύλη για τη διάσταση Χ. Αν και αυτό θα το ξανααναφέρω σε κάποια βίντεο που έχουν να κάνουν με τα Crank, το TCRI, τη διάσταση Χ κλπ. Βλέπουμε σε άλλα επεισόδια ότι το κύτταρο δύναμης δεν χρειάζεται για να ανοίξουν πιο μικρές πύλες, αλλά
Καλά, αυτό είναι βίντεο για από μόνο. Anyways. Λοιπόν... Αλλά μιας και το ανέφερε ο Leatherhead, όχι, ξέρω. Μη σημειώσω μόνο. Λοιπόν, anyway. Ο Leatherhead εξηγεί στις χελώνες την ιστορία του και οι χελώνες, οι 4 πλέον, τον εμπιστεύονται και τον θεωρούν friends, φιλαράκι τους. Αλλά δυστυχώς τους βρίσκουν τα Krang και ο Leatherhead και υπάρχει μια μάχη όπου βλέπουμε πόσο καλά λειτουργούν οι χελώνες και ο Leatherhead, που φυσικότατα είναι προοικονομία για την απίστευτη φιλία και ομαδική δουλειά που θα έχουν στην συνέχεια της σειράς, το πόσο πιστοί είναι ο ένας για τον άλλον και ο Leatherhead με τον καθένα τους, αλλά και ως ομάδα. Θα το δούμε μετά. Λοιπόν, ναι. Πολεμάνε λοιπόν τα Krang. Ναι, δεν έχω κάτι άλλο να πω εδώ πέρα. Σχεδόν έχουμε τελειώσει το επεισόδιο. Ποιο λίγη ώρα μου πήρε να αναλύσω το επεισόδιο παρά το να πάρει. Δεν πειράζει. Θετικές και βλέπουμε το μάγι που χαμογελάει. Θετικές σκέψεις. Positive energy. Thank you very much. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ο Leatherhead στέμα η θυσία, βασικά ούτε καν θυσιάζεται. Τον σπάτα Krang, ενώ οι χελώνες φτιάχνουν το βαγόνι και μεταφέρονται κάπου, δεν ξέρω πού, δεν θυμάμαι πού, σε ένα λιμάνι. Εντάξει, αυτή την περιπέτεια δεν τη βλέπουμε ποτέ, είναι απλά στο λιμάνι και φεύγουμε. Λοιπόν, οι χελώνες είναι εκεί πέρα, αλλά επιστρέφουν. Επιστρέφουν από εκεί και ενώ οι χελώνες επιστρέφουν όλη αυτή την ώρα, ο Leatherhead έχει κατατροπώσει τα Krang, τους έχει βγάλει χέρια, κεφάλια, έχει καταστρέψει τα ρομποτικά του σώματα. Έχουν μείνει όλοι οι τριαγκέφαλοι έχουν φύγει. Να μείνει 2-3 μόνο. Καταστραμμένα κι αυτά. Και τα Krang λένε μεταξύ τους ότι πρέπει να προειδοποιήσουμε τους υπόλοιπους ότι οι χελώνες έχουν το κύτταρο δύναμης. Και λένε αρχαίοι να μας ότι δεν θα προειδοποιήσετε κανέναν, θα σας φάξω. Και έτσι τελειώνει το επεισόδιο, ότι ο Leatherhead γίνεται επίσημο μέλος του MLB ως φίλος και σύμμαχος. Λοιπόν, αυτό ήταν το επεισόδιο από τα βάθη, σεζόν 1, επεισόδιο 12. Τώρα, πώς θα το βαθμολογήσουμε? I'm not sure. Δεν είμαι σίγουρος, λοιπόν. Ναι, δεν είμαι σίγουρος. Δεν έχω 10 στα... ναι, 10 στα 10, αλλά θα μπει στο top 10, θα μπει στο top 10 καλύτερα επεισόδια. Δεν νομίζω. Είναι 10 στα 10, δεν έχω κανένα αρνητικό να πω εδώ πέρα. Είναι ο Leatherhead, ρε φίλε. Είναι ένας από τους πιο κομβικούς χαρακτήρες σε ολόκληρο DMD παντού. Οπότε είναι 10 στα 10 για μένα. Αλλά για εσάς μπορεί να μην σας αρέσει τόσο ή να μην σας αρέσει καθόλου. Το αμφιβάλλω, αλλά οκ. Αλλά πείτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας. Σας άρεσε αυτό το επεισόδιο? Αν σας άρεσε, γιατί? Ποιο είναι το αγαπημένο σας σημείο? Τι δεν σας άρεσε? Γιατί δεν σας άρεσε? Πώς θα το βαθμολογούσατε εσείς? Λοιπόν, μην ξεχάσετε φυσικά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, λοιπόν στο καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε καινούργιο βίντεο που ανεβάζω, κάνοντας like στο βίντεο, γράφοντας σχόλια, κάνοντας share για να έχουμε, για να το δει όποιος ενδιαφέρεται. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!